Και κύριοι, βρισκόμαστε στον Άγιο Νικόλαο. Εξασφαλίσαμε εδώ στο Star ένα βίντεο από την στιγμή της έκρηξης. Τι δείχνει αυτό το βίντεο? Δείχνει αυτή τη λάμψη που μπορεί να καταδείξει κιόλας την σφοδρότητα της έκρηξης που έγινε εκείνη τη στιγμή όταν έσκασε η φωτοβολίδα. Είναι ακριβώς το σημείο που βρισκόμαστε. Δείτε το σημάδι που άφησε η φωτοβολίδα. Στο βίντεο θα δείτε, αναμένει ακόμα τη φωτοβολίδα να κυλάει στην άκρη του δρόμου. Περίπου εδώ. Σε αυτό το σημείο είναι που ο άτυχος Μανώλης τραυματίζεται θανάσιμα και έπειτα με τα πόδια, πριν ο ίδιος καταρρεύσει, μεταφέρεται από τους φίλους του λίγο πιο κάτω για να κληθεί έπειτα το ΕΚΑΒ και οι διασώστες για να τον παραλάβουν. Τώρα, όπως είπες, Γιώργο, φυσικά ζητούμενο για τις αρχές είναι να βρεθεί ο άνθρωπος ο οποίος προμήθευσε στην παρέα των νεαρών εκείνο το βράδυ αυτές τις δεκάδες φωτοβολίδες που στοίχησαν τη ζωή στον 33χρονο, και οι έρευνες συνεχίζονται. Βρίσκονται κοντά, υπάρχουν ίχνη από ό,τι φαίνεται και μπορούν να βρεθεί πώς ακριβώς τις έχουν προμηθευτεί. Και αν πούμε και για την οικογένεια τώρα, η οποία έχει χάσει και το δεύτερο παιδί της, καταλαβαίνετε ότι... Μιλάμε για μια τραγωδία τώρα για τους ανθρώπους, τώρα τι να συζητάμε, αλλά βεβαίως πρέπει να βρεθούν οι υπεύθυνοι και κάπως να σπάσουν και αυτά τα